Οκ, το ξέρω. Το διάβασμα μπορεί να είναι βαρετό. Το διάβασμα δεν είναι για όλους. Δεν νομίζεις όμως ότι όταν μαθαίνεις μία ξένη γλώσσα μπορεί να σε βοηθήσει να την κατακτήσεις? Σήμερα θα σου παρουσιάσω 5 είδη βιβλίων που μπορείς να διαβάσεις για να βελτιώσεις τα ελληνικά σου. Γεια σας αγαπημένοι μου, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Είμαι η Αλεξάνδρα και είμαι η δασκάλα του Do You Speak Greek. Σήμερα μιλάμε για βιβλία. Μείνε μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο γιατί σου έχω έναν σούπερ διαγωνισμό. Και βέβαια, αν σου αρέσει αυτό το βίντεο, κάνε like, εγγραφή στο κανάλι μου γιατί ανεβάζω καινούριο βίντεο κάθε Δευτέρα. Ποια είναι λοιπόν αυτά τα 5 είδη βιβλίων που μπορείς να διαβάσεις στα ελληνικά για να βελτιώσεις τα ελληνικά σου αλλά και να διασκεδάσεις ταυτόχρονα? Πρώτον, μπορείς να διαβάσεις κόμιξ. Θυμάσαι που όταν ήμασταν μικροί μας άρεσε να διαβάζουμε βιβλία που είχαν εικόνες, τα παραμύθια, μικρές ιστορίες? Τα κόμιξ λοιπόν είναι κατάλληλα για αρχάριους μαθητές, γιατί αν μόλις τώρα άρχισες να μαθαίνεις ελληνικά, δεν χρειάζεται να πάρεις ένα βιβλίο γεμάτο με γράμματα και στο τέλος να απογοητευτείς. Εμείς θέλουμε να βρεις ένα βιβλίο που θα σε κάνει να θέλεις να διαβάσεις κάτι στα ελληνικά, που δεν θα σε απογοητεύσει. Γι' αυτό λοιπόν μην τρέπεσαι να διαβάζεις βιβλία με εικόνες, αυτό θα είναι το κίνητρό σου για να συνεχίσεις. Τα κόμιξ που ξέρω ότι είναι πιο γνωστά στην Ελλάδα είναι αυτά του Αρκά, ο οποίος έχει και σελίδα στο Facebook, θα βρεις όλα τα links στο κουτί της περιγραφής. Αλλά βεβαίως υπάρχουν και άλλα κόμιξ για όλα τα γούστα. Εγώ όταν ήμουν μικρή διάβαζα τα κόμιξ της Disney, θα βρεις μερικά από αυτά στο κουτί της περιγραφής. Και πάμε στο νούμερο 2, ελληνική μυθολογία για παιδιά. Η Ελλάδα έχει μία πλούσια ιστορία και μία πλούσια λογοτεχνία. Γιατί λοιπόν να μην την εκμεταλλευτείς μαθαίνοντας ελληνικά? Βασικά θεωρώ ότι η μυθολογία της Ελλάδας είναι απαραίτητη όταν μαθαίνεις την ελληνική γλώσσα. Ελάτε παιδιά, η Ελλάδα δεν είναι μόνο νησιά και διακοπές, έχει μία τεράστια ιστορία και μία τεράστια λογοτεχνία, που αν τη χρησιμοποιήσεις σωστά δεν θα μάθεις μόνο τη γλώσσα, την ελληνική γλώσσα, αλλά και τον πολιτισμό αυτής της χώρας. Αν θα ήθελες να μάθεις ελληνικά μέσα από τη λογοτεχνία, τη μυθολογία και τον πολιτισμό της Ελλάδας, έλα μαζί μου στα Do You Speak Greek Webinars. Εκεί έχουμε φτιάξει ένα πρόγραμμα μαθημάτων που φυσικά είναι βασισμένο σε λεξιλόγιο και γραμματική, αλλά γλώσσα δεν είναι μόνο αυτά, έτσι δεν είναι? Το πρόγραμμά μας είναι επίσης βασισμένο στον πολιτισμό και στην κουλτούρα των Ελλήνων, στην νοοτροπία τους, σε αληθινές εμπειρίες στην Ελλάδα, αλλά και στις τοπικές ιδιαιτερότητες. Αν λοιπόν σε ενδιαφέρει να μάθεις ελληνικά μέσα σε μια κοινότητα με φυσικούς ομιλητές της γλώσσας, θα βρεις το link στο κουτί της περιγραφής. Μετά τα κόμιξ λοιπόν θέλουμε να πας ένα βήμα παρακάτω. Ποιο είναι αυτό? Οι μικρές ιστορίες από την ελληνική μυθολογία που έχουν συνήθως εύκολο λεξιλόγιο και επίσης πολλές εικόνες. Έτσι, από αυτές τις ιστορίες μπορείς να μάθεις για τους άθλους του Ηρακλή, για τις περιπέτειες του Οδυσσέα ώσπου να φτάσει στην Ιθάκη, αλλά και για τον Ιάσονα και το Χρυσόμαλο Δέρας. Θα βρεις μερικές από αυτές στο κουτί της περιγραφής. Λοιπόν, και πάμε στο νούμερο 3. Αν το επίπεδό σου δεν είναι πολύ υψηλό στα ελληνικά, σου προτείνω να διαβάσεις ένα βιβλίο που έχεις ήδη διαβάσει στη μητρική σου γλώσσα.
Έτσι λοιπόν νομίζω ότι θα καταλάβεις πάνω κάτω για ποιο πράγμα μιλάει. Τα top 2 αγαπημένα μου είναι ο Μικρός Πρίγκιπας και βέβαια ο Αλχημιστής του Πάολο Κοέλο. Και πάμε στο νούμερο 4. Όπως είπα πριν, η ελληνική λογοτεχνία είναι τεράστια, όπως και η γλώσσα. Αν ψάξεις μέσα στην ελληνική λογοτεχνία, θα βρεις έναν τεράστιο θησαυρό. Και αν μαθαίνεις την ελληνική γλώσσα, πιστεύω ότι οπωσδήποτε πρέπει να έχεις αυτήν την εμπειρία. Το πρόβλημα όμως πολλές φορές μπορεί να είναι η ίδια η γλώσσα. Τι εννοώ? Δες αυτό εδώ το κείμενο και δες και αυτό εδώ το κείμενο. Υπάρχει μία διαφορά στη γλώσσα, έτσι δεν είναι? Μερικοί από τους πιο αγαπημένους Έλληνες συγγραφείς, όπως ο Εμμανουήλ Ροίδης, ο Αλέξανδρος Παπαδιαμάντης, ο Γεώργιος Βυζίνος και φυσικά ο εθνικός μας ποιητής, ο Διονύσιος Σολωμός, έγραψαν τα έργα τους στην καθαρεύουσα. Τι προτείνω λοιπόν? Πρώτον, διάλεξε ένα μικρό βιβλίο, μία νουβέλα ή ένα διήγημα, δηλαδή μην διαλέξεις ένα μυθιστόρημα. Δες για παράδειγμα αυτά τα δύο βιβλία, καταλαβαίνεις τη διαφορά, έτσι δεν είναι? Και δεύτερον, διάλεξε ένα βιβλίο σε απλοποιημένη γλώσσα και αυτό ακριβώς θα κάνουμε σήμερα στο giveaway. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ την κυρία Μαργαρίτα Ιωαννίδου, η οποία μου έστειλε 2 βιβλία που διασκεύασε η ίδια για να τα χαρίσω σε 2 από εσάς. Το επίπεδο που προτείνεται είναι Β1, Β2, αλλά νομίζω με λίγη προσπάθεια μπορούν να τα διαβάσουν και μαθητές του Α2. Οπότε φυσικά και διάλεξα 2 από τα πιο αγαπημένα μου, την Τιμή και το Χρήμα του Κωνσταντίνου Θεοτόκη, που είναι μια πολύ όμορφη ιστορία με 2 νέους που αγαπιούνται αλλά δεν έχουν χρήματα. Και τι λέτε, είναι τα χρήματα ικανά να τους χωρίσουν? Η ιστορία διαδραματίζεται στην Κέρκυρα στις αρχές του 20ου αιώνα και βέβαια δείχνει πολλά από τα προβλήματα εκείνης της εποχής στην ελληνική κοινωνία, καθώς και τη θέση της γυναίκας μέσα σε αυτή. Και το δεύτερο βιβλίο που διάλεξα είναι η Φόνισσα του Αλέξανδρου Παπαδιαμάντη. Πραγματικά είναι υπέροχο βιβλίο. Είναι από τα πιο ωραία βιβλία που θα διαβάσετε ποτέ στη ζωή σας, πιστέψτε με. Η πρωταγωνίστρια είναι μια ηλικιωμένη χήρα που έζησε πολύ δύσκολα στη ζωή της και έτσι πιστεύει ότι η γέννηση ενός κοριτσιού φέρνει μόνο δυστυχία και στο ίδιο το κορίτσι αλλά και στους γονείς της. Γιατί είναι σίγουρο ότι η ζωή της θα είναι μία κόλαση και τι κάνει? Αρχίζει να σκοτώνει μικρά κορίτσια. Πιστέψτε με παιδιά, αν διαβάσετε αυτά τα 2 βιβλία θα αγαπήσετε ακόμη περισσότερο την ελληνική γλώσσα. Αν θέλεις λοιπόν να πάρεις μέρος στο διαγωνισμό και να κερδίσεις ένα από αυτά τα 2 εδώ στο YouTube και ένα στο Instagram, κάνε like σε αυτό το βίντεο, εγγραφή στο κανάλι μου και γράψε κάτω ένα σχόλιο «Είμαι μέσα», αλλά και το αγαπημένο σου βιβλίο γενικά. Και πάμε στο 5. Το τελευταίο βιβλίο που έχω είναι για μεγαλύτερα επίπεδα. Είναι ένα από τα αγαπημένα μου και δεν μπορώ να μην μιλήσω γι' αυτό. Το γνώρισα όταν ήμουν στο πρώτο έτος στο πανεπιστήμιο και πραγματικά ενθουσιάστηκα. Είναι ένα μυθιστόρημα και λέγεται «Η Μεγάλη Χήμερα» του Καραγάτσι που γράφτηκε το 1953. Γενικά, όπως καταλαβαίνετε, δεν μου αρέσει και πολύ η σύγχρονη λογοτεχνία. Προτιμώ τους συγγραφείς του 19ου και του 20ου αιώνα. Κεντρικό πρόσωπο και πάλι είναι μια γυναίκα, μια Γαλλίδα, η οποία παντρεύεται έναν Έλληνα και έρχεται να μείνει μαζί του στο πατρικό του σπίτι στη Σύρο και έτσι πρέπει να ζήσει κάτω από τον ίσιο της πεθεράς της. Πραγματικά αυτό το βιβλίο είναι ένα αριστούργημα.
Λοιπόν, αυτές ήταν οι προτάσεις μου. Ελπίζω αυτό το βίντεο να σου έδωσε ένα κίνητρο να διαβάσεις ένα βιβλίο στα ελληνικά. Βεβαίως, αν θέλεις να συμμετέχεις στο διαγωνισμό, κάνε ένα like, εγγραφή στο κανάλι μου και γράψε ένα σχόλιο από κάτω, είμαι μέσα, και το αγαπημένο σου βιβλίο γενικά. Εγώ σε φιλώ και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια!